Αν το κρατήσεις πατωμένο μπορείς να το βγάλεις off. Το βγει να μην σου την μπαταρία. Δεν ξέρω πάντα. Άστα μωρέ και δεν πάρε πουθενά, δεν πλάκα. Δεν ξέρω. Τα βάλα τα δύο πανέλες, θα βάλει και αυτός εδώ. Αυτό το βγάζουμε, δεν το δούμε. Εντάξει, τώρα είναι εκεί πέρα, δεν πάρεις. Καλά είναι να κάνει και τα λωρά. Δεν την έχουν βάλει. Πώς το λένε, να σου πω τώρα, περίμενε. Μπήκε η προπέλα μέσα πάνω και θα... Μέσα. Για να πάρει, απλά το πατάς μέσα. Όχι, δεν παίρνει με γύρισμα. Άτομα μόνο. Θα ανάβεις το Λοράντς αφού έχεις ανάψει τη μηχανή. Α, ναι. Τα Λοράντς, ναι. Στην κόρη μου το έχω πει στο αυτοκίνητο. Σβήσει το αυτοκίνητο. Έλα. Σβήσει το αυτοκίνητο, τα αφήνεις όλα. Έλτσες τρέλερ, τι θέλεις. Έχω συνηθίσει το κουμπί απ' έξω. Έχω συνηθίσει, λέω, το κουμπί απ' έξω. Λάβρου μαλάκα δεν μπήκα μέσα. Έχω συνηθίσει να είμαστε τόσο χαμηλά. Ξέρω εγώ που Έχει... Τόσο χαμηλά στο νερό. Ναι. Τι είναι. Η παλιά βάρκα που είχα ήταν 5,5 μέτρα, ήταν χαμηλή. Τώρα αυτό που έχουμε είσαι ψηλά. Έχει 2,5 μέτρα ύψος, να φανταστείς. Και τώρα που είμαστε τόσο κοντά, θα είναι πιο ωραία, έχεις πιο καλή επαφή με τη θάλασσα. Βέβαια. Αν κάτσεις τώρα, για κάτσε. Κάτσε και τα προσέλεγα. Κάνε μου μια χάρη. Ωραία. Ωραία. Μητσό, κανονικά έπρεπε εγώ να το κάνω σε αυτή. Όχι εσύ. Να κάνω να δοκιμάσεις. Καταρχήν το κάθισμα έπρεπε να βάλει λίγο πιο κάτω. Μαλάκες. Εσάς. Αφήνει ένα κενό να μπαίνει εδώ και εδώ. Τα βάλα εγώ. Μόνο του κεφαλιού κάνετε. Ας ζεσταθεί λίγο, Δημήτρη. Κατέβασε τέρμα. Πόσες ώρες θέλει να λειτουργήσει? Σε 20 ώρες θα έχεις το πρώτο σέρβις. 20 ώρες. 20 ώρες. Ναι, σε 20 ώρες. Τι σέρβις. Δεν ξέρω. Λάδια και τέτοιο. Τίποτα. Μόνο λάδι. Όχι τίποτα, ναι. Λάδια, καρμπολίνη, να πετάς αυτά μαζάλα και... Και βάλει είναι καινούργια. Όχι, θα τα ελέγξει αυτός, εντάξει.